με τη γυναίκα μέσα να δούμε να μου θα πέψω μια μέρα. Φέρνει μια πήρα το Λουίτσι ρε μαλάκα του το αφεντικό αυτού. Η κοπέλα. Ναι. Είναι αυτή, έχεις πάρα πολύ. Έχω πάθει σοκ. Σοκ, πολύ. Την άλλη μαλάκα που παίρνεις τηλέφωνο την τραγουδίστρια. Χάσε. Εγώ ρε μαλάκα. Όχι, περίμενε, όχι, θα το πεις, περίμενε, πίσω. Σβήστος είναι μαλάκα. Τι να ζήσω. Σαν κοιτάζω κουπτούρα μαλάκα. Πες το ρε, πες το να πάει να κάνει δουλειά μαζί σου. Για πες μας τώρα για τη Βίκη. Βίκη, τι ρόλο παίζει στη ζωή σου. Με τη Βίκη έχω παίξει ραντεβού πολύ. Είναι ωραία μονάδα, την πάω με το σκυλάκι καλά. Είναι ωραία, κάνει βήπες καλά. Τα ροφάει να μου τα υγλά την πανιέρα και δεν σημασεύονται. Τι έχεις να πεις για την Ανίτα Πάνια. Για την Ανίτα Πάνια είναι ωραία, αλλά όμως είναι πούστης ο Καρβέλας. Γιατί? Γιατί γαμιέται, γιατί είναι ροχάμις. Ξελότσα πούστης. Γαμιμένος. Και για τον Κάκμαν θα πω ότι Το Κάτμαν. Ναι. Τι? Τη γαμιέται ο Κάκμαν. Ο Μάνταλος ναι. Τι γνώμη έχεις για το Μάνταλο. Για τον Μάνταλο δεν έχω, για τον Άρη κάτι έχω το μαλάκα. Για τον Άρη. Ναι. Τον Άρη.